Σάλλος έχει προκληθεί τις τελευταίες μέρες με τα λόγια που χρησιμοποίησε ο Κυριάκος Βελόπουλος, επικεφαλής της Ελληνικής Λύσης για τα χειρόγραφα του Ιησού. Ο ίδιος μίλησε σήμερα στο Γιώργο Σαχίνη και στο Ράδιο 984 για τις εκλογές και φυσικά για αυτές τις χειρόγραφες επιστολές του Ιησού που πουλούσε. Σε σχετική ερώτηση, ο Κυριάκος Βελόπουλος απάντησε πως ήταν λάθος του η λεκτική αυτή προβολή. Κύριε Βελόπουλε, ήταν λεκτικό λάθος? Ναι. Ή τελικώς είχατε χρησιμοποιήσει για τις ανάγκες του μάρκετινγκ μια υπερβολή? Και τα δύο μπορεί να ισχύουν, αλλά εσύ είναι άλλη. Αυτοί διατείνονται στην αρχή ότι δεν υπήρχαν. Όταν λοιπόν πραγματικά υπάρχουν στη Μονή Διονυσίου ως χειρόγραφα κώδικες ή τα γνωστά αυτά που λέω εγώ τα χειρόγραφα, κατάλαβαν ότι και δεν του βγαίνει, κάποιον έλεγε άλλα πράγματα. Ότι δηλαδή έλεγα εγώ ότι τα έγραψε ο ίδιος ο Ιησούς. Αυτό διασταλτικά το είπα 2-3 φορές. Υποτίθεται ότι στη ρήμη του λόγου όταν κάνει εκπομπή, και μια εκπομπή όπως η δική μου που είναι επιθετική, πώληση, μπορεί να πει κάτι παραπάνω. Λάθος μου, ναι, να το δεχτώ. Την ίδια ώρα, επικεφαλής της παράταξης που θα διεκδικήσει την ψήφο των Ελλήνων στις 7 Ιουλίου, κάλεσε τους πολίτες να ψηφίσουν με σύνεση και ξεκαθάρισε ότι στόχος του είναι να εξαλείψει τους Ναζί και τις ναζιστικές αντιλήψεις από τη χώρα. Η βασική πολιτική αιχμή που ακούω το τελευταίο διάστημα, και θέλω να το απαντήσετε ευθέως, είναι ότι πίσω από το Βελόπουλο υπάρχουν ρώσικα κεφαλά. Έλα τώρα, δεν μπορώ να ασχολούμαι με χαζομάρες. Συγγνώμη το λέω έτσι. Ακούστε λίγο. Το ότι εγώ συνάντησα τον Πούτιν στην Άγιο Όρος, εντάξει, αυτό είναι δεδομένο. Το ότι θα ήθελα μια ομόδοξη συμμαχία είναι δεδομένη. Αλλά να κερδίζει η χώρα μου. Γιατί είμαστε στη Δυτική Συμμαχία και ευτυχώς κάνουμε στατικά μας θέματα για τα οικονομικά. Καμία σχέση. Δεν φοβάστε μη σας εγκαλέσουν ότι είστε ένα τηλεκόμμα? Ουδόνος με ενδιαφέρει. Πίστεψε με, ειλικρινά το λέω με σεβασμό απέναντι σας. Δεν με ενδιαφέρει τι λένε οι άλλοι. Εδώ και 4 μέρες, αγαπητέ συνάδελφε, έχω υποστεί τέτοιο μπούλινγκ τηλεοπτικό αλλά και δημοσιογραφικό, αλλά δεν με αφορά. Οι φτωχοί να γίνουν πλουσιότεροι και οι πλούσιοι να παραμείνουν πλούσιοι. Να παράγουμε πλούτο. Όταν λέω η δομή μας είναι να παράγουμε πλούτο, σημαίνει να παράγουμε πλούτο. Να έχει ο Έλληνας χρήματα. Αυτό είναι ως φιλοσοφία τελείως διαφορετικό από τα υπόλοιπα κόμματα. Αν στη ζωή μου πετύχω στην πολιτική μου διαδρομή και στην επιχειρηματική μου μια χαρά, να κάνω δύο πράγματα σημαντικά. Πρώτον, να εξαφανίσω τους Ναζί από τη χώρα μου. Να μην υπάρχουν ναζιστές. Θα είμαι περήφανος πολύ, πάρα πολύ. Και δεύτερον, εάν μπορέσω ως Βελόπουλος να κάνω 2-3 πράγματα για τους Έλληνες που δεν έκαναν οι άλλοι και θα μπορούσαν να βοηθήσουν τον τόπο μας.